Ήμουν στα επίκαιρα. Κάπου ήσουν τηλεφωνήτρια. Τι λες τώρα, ναι. Δεν ήμουν καν δημοσιογράφος. Mm. Ήμουν στην αλουμινοπλαστική, ένα πολύ μεγάλο εργοστάσιο στην Ελευσίνα, όπου ήμουν τηλεφωνήτρια ακριβώς. Έβγαζα το χαρτζιλίκι μου. Και μάλιστα επειδή κουραζόμουν πάρα πολύ, γιατί προφανώς δεν ήταν αυτή η δουλειά για μένα, όταν έπεφτα και κοιμόμουν, έλεγα στον ύπνο μου αλουμινοπλαστική, λέγεται παρακαλώ. Μου είχε. Γιατί. Αυτό το αναφορά ακουστικά. Έχουμε και κάποια φωτογραφία νομίζω από εκεί. Ναι. Αλήθεια. Ναι, για να δω μια φωτογραφία που υπάρχει. Τι είναι αυτό. Α, είναι. Ναι. Αυτή είναι η Μαργαρίτα. Είναι η πρώτη μου βαφτιστήρα. Όπου πώς προέκυψε. Προέκυψε από την Μέρη και τον Τάκη. Είναι η φίλη μου στην αλουμινοπλαστική. Η Μερούλα ήταν τότε. Ιδιαίτερα γραμματέας του κύρου Μανιά που έχει την εταιρεία. Ο Τάκης ήταν τεχνικός διευθυντής. Προέκυψε ο γάμος, εγώ τους πάντρεψα. Μετά προέκυψε η Μαργαρίτα, η οποία παντρεύτηκε φέτος το καλοκαίρι. Έχω και το μήνυμά σου που έγραψε στο Facebook. Όμως θέλω να κοιτάξεις εκεί. Και για να δούμε. Παρακαλώ, ας με βοηθήσουν. Μαργαρίτα! Μανά μου! Γεια σου, αγάπη μου! Ξεκινούμε! Τι λες τώρα! Εγώ να φύγω από αυτή τη σχέση! Τι λες τώρα! Καλημέρα! Καλημέρα! Δεν περίμενα να είσαι εδώ! Πολύ χαίρομαι! Έχουν πει να κάθουμε ίσια! Πώς πάει ο γάμος, βρε! Καλά! Καλά! Κάνε ο Σταύρος! Καλά είμαστε! Εσύ! Καλά είμαι. Χαίρομαι πάρα πολύ που σε βλέπω. Μανά μου. Μαμά μου. Ναι. Το παιδί μου είναι αυτό. Αυτό είναι το παιδί που δεν απόκτησα. Αυτό είναι το παιδί σου που όταν παντρευότανε, έγραψες στο Facebook τόσο λόγια τρυφερά που εγώ νόμιζα ότι είχες και παιδί. Όχι, αυτό είναι το παιδί μου. Και ένα άλλο που είναι πιο μικρό, πολύ, 8 χρονών, ο Σταύρος, αλλά τούτο είναι το παιδί μου. Γιατί μου αρέσει. Η νονά μου είναι πραγματικά η δεύτερη μαμά μου. Δεν είναι νονά, δεν είναι η κλασική έννοια της νονάς που τη βλέπεις μια φορά στο τόσο, που ίσως είναι κάποιος μεγάλος φίλος ή κάποιος οικογενειακός άνθρωπος που απλά τυπικά θα φέρει κάτι στο παιδί και μπορεί να μην την πάρει ποτέ ένα τηλέφωνο. Η Ντέμπη είναι στη ζωή μου από τότε που με θυμάμαι. Με έναν τρόπο υπέροχο. Και μεγαλώνοντας σιγά-σιγά, ξέρετε, ποτέ δεν είχα την ευκαιρία να είμαστε μαζί. Από Βόλο βρέθηκα Θεσσαλονίκη και εδώ μένω, εδώ μάλλον θα καταλήξω να μένω. Είχαμε πάντα μια απόσταση χιλιομετρική που δεν μας επέτρεπε αυτό το καθημερινό του ζουζουνιάρικο. Αλλά με Τέπη, είτε έχεις να τη δεις μία μέρα, είτε έχεις να τη δεις ένα χρόνο, αυτό που παίρνεις από το πρώτο λεπτό είναι ότι την έχεις πάντα δίπλα σου, είναι μέσα σου. Έχει έναν υπέροχο τρόπο να σε κάνει να νιώθεις άνετα, χαλάρα, αγαπησιάρικα. Να μπαίνεις μέσα στο σπίτι της, να πετάς τα παπούτσια σου, να ξαπλώνεις τον καναπέ, σαν να μην έχει περάσει ούτε μία μέρα. Τη βλέπω, έχω να το δω από το γάμο. Είναι σαν την είχα χθες στο σπίτι μου. Ελάχιστοι άνθρωποι το έχουν αυτό. Κουτσούνα μου είσαι. Δεν είναι αυτό που φαίνεται. Εγώ δεν την είχα ποτέ αυστηρή, σκληρή. Όχι, μην μου το χαλάσει. Δεν είναι αυτό που φαίνεται. Δεν είναι έτσι. Είναι ένας υπέροχος άνθρωπος. Δεν είναι ο εγκληματίας που εμείς ξέρουμε. Όχι, δεν είναι. Πες τα Μαργαρίτα. Μη μου το χαλάς. Ας τα πει και κάποιος στην οικογένεια. Να βάλουμε ένα σούπερ Ντέμπι Γκολεμά. Εγκληματίας της τηλεόρασης. Πες το σε παρακαλώ, θα εξυπηρετήσει λίγο. Πολύ ωραία. Ξέρετε κάτι, παρακολουθώ, βλέπω, διαβάζω. Και σε όσους λέω η νονά μου είναι Ντέμπι. Τι λέω τώρα. Εδώ καμιά φορά λέει για έναν άνθρωπο κάτι καλό και λένε από κάτω σχόλια γιατί είπε η Ντέπη καλό, άρρωστη ξύπνησε σήμερα. Αλήθεια Μαργαρίτα, έτσι σου λένε. Κοιτάξτε, δεν έχω καλή επιστροφή. Σίγουρα είναι μέρος της δουλειάς της. Κανείς δεν είναι στη δουλειά του όπως είναι στην υπόλοιπη ζωή του. Και αυτό μπορώ να το καταλάβω. Στην ζωή της ξέρει να αγαπάει. Πραγματικά ξέρει να αγαπάει. Ντέπη, γιατί την είπες, παιδί σου. Δεν έχει φάει ξύλο. Δεν την έχω δει ποτέ. νομίζω, δεν σε έχω δει.
Δεν χρειάστηκε. Καμιά φορά και... Μόρ, χρειάστηκε, αλλά άστα τώρα. Καμιά φορά και λεκτικά δέρνουμε. Αλλά για πες, γιατί είναι το παιδί σου? Είναι το παιδί μου. Μα, εντάξει, τώρα δεν χρειάζεται να βγάλουμε στη φόρα τα οικογενειακά μας. Εδώ είναι να το βγάζουμε στη φόρα, μας καλάς και τη δουλειά μας. Αλλά είναι το παιδί μου. Έτσι την νιώθω, έτσι την αγαπάω. Τι κομμάτια σου, μωρέ, έχει και είναι παιδί σου, πες το μου, θέλω να μου το πεις. Ελπίζω, έχει πολλά, έχει το πείσμα μου. Αυτό που δεν έχει είναι την όρεξή μου και θέλω, Μαργαρίτα, να τρως λίγο. Έχει... Μην έξυπνο παιδί. Έχει κάνει πολλά πράγματα στη ζωή της. Εντάξει, έχω βάλει λίγο ένα χεράκι κι εγώ ως προς την κατεύθυνση. Σε διακόψω, τηλεοπτικά δεν κάνει. Αλλά αυτό που είμαι τώρα, και επαγγελματικά και σαν άνθρωπος, και είναι φανταστική αυτή η ευκαιρία που μου δίνεται, του χρωστάω σε πάρα πάρα πολύ μεγάλο βαθμό σε σένα. Ξέρεις πολύ καλά όταν δεν ήσουν εσύ. Δεν θέλω να το πεις αυτό. Όχι. Είσαι το παιδί μου. Αυτό είναι, τα λέει όλα. Μαμά μου. Δεν θα κόβεις τους καλεσμένους μου. Εντάξει, δεν θέλω. Πες τα, παιδί μου. Ναι, τώρα, δεν είναι σωστό. Εντάξει. Όχι, όχι. Ο Ντέρμπι ξέρει πραγματικά να αγαπάει. Την έχω χρειαστεί από τότε που ξεκινήσανε οι ανησυχίες μου, οι ανασφάλειές μου, τα χαζοπροβληματάκια μου. Ήτανε πάντα μια σανίδα σωτηρίας. Ακόμα και ένα τηλέφωνο που δεν της έκανα ποτέ, που δεν χρειάστηκε, που βρήκα μόνη μου τη λύση. Ακόμα και ότι υπήρχε στη ζωή μου, και ας μας χώριζαν αυτά τα 500 χιλιόμετρα, είναι ψυχοθεραπευτικό.